Γεια σας παιδιά. Όπως βλέπετε ένα τσιγάρο, πλάκα κάνω, είναι χαρτοπιτσέτες με χαρτί. Και θα το ανάψουμε και γίνεται ντουμάνι μιλάμε, ντουμανιάζει. Κοιτάξτε τώρα εδώ, βλέπετε ότι έχει πάρα πολύ λίγο, ξέρω εγώ, φωτιά. Αλλά κοιτάξτε καπνό φίλοι, βγάζει πάρα πολύ λιγότερο, ελάχιστο. Σε σχέση με αυτό που βγάζει είναι ελάχιστο αυτό. Μόλις σβήσει, το γυρίζουμε και λίγο ανάποδα να πάρει. Όπως βλέπετε, είναι χασίσι, εκτιμένο. Εκτιμένο χασίσι. Το φυσάτε και μαλάκι ντουμάνι, κοιτάξτε εδώ. Ωραία, ωραία μπατζίμπο, ωραία μπατζίμπο, ωραία, ωραία μπατζίμπο. Κοιτάξτε τον καπνό εκεί, κοιτάξτε εκεί. Εδώ τα πάντα. Μαλάκες. Σαν το καπνός, σαν το κυρίτσα. Γυριστό όπως βλέπετε ίσιο. Εδώ να το βάλουμε, φαίνεται καλύτερα. Είναι πολύ τουμάνι. Εσύ ρίξε λίγο το καπνό πάνω, πάνω ρίξε. Λοιπόν, τώρα άσουμε άλλη μια τζούρα. Μια τζούρα, παιδιά. Άμα βλέπετε έχει λίγο φωτιά. Κοιτάξτε, ο Άγγελος τραβάει όπως πάντα. Και τώρα φυσάει και... Ω μαλάκα, κοιτάξτε. Κοίτα εδώ, κάτσε. Ωραίος. Δεν έχει σβήσει ακόμα. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Τσιγάρο μαλάκες, κοιτάξτε εδώ. Φυσάει πάρα πολύ. Κάει κάπου στην κάμερα. Ωραία. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ έχει αρκετά το τραπέζι. Είναι ντουμάνα, κάτι έτσι, yeah, smoke weed every day, every week, today, smoke weed every day, έτσι είναι ωραία φάση, ξέρετε. Άλλη μία για σας, για σας ρε φίλε, για σας. Χτισμένο, είναι. Κοιτάξτε εδώ για τις τζούρες μου, αλάκες. Έλα εδώ, γρήγορα. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε. Το μαλλιός μας το μαύρο, τη στάχτη. Ψηλά κοιτάξτε το καπνό, κοιτάξτε ψηλά το καπνό, ψηλά. Κοιτάξτε εδώ, εδώ, κοιτάξτε. Ελπίζω να φαίνεται ο καπνός, φαίνεται. Φαίνεται λίγο. Φυσάει, ελάτε πάλι κάτω εδώ. Συγγνώμη παιδιά όσοι σας τηλεπορώ. Είναι πάρα πολύ για πλάκα, κοιτάξτε εδώ. Αυτό ναι, είναι το κατακάθι. Στα μάτια. Ναι, και εμένα στα μάτια. Όμως μου πήγε στα μάτια, έχω δακρύσει. Η στάχτη. Αυτή είναι η τελευταία τζούρα, το υπόσχομαι. Όλα λέω ότι είναι τελευταίες και κάνω συνέχεια μαλακή. Φαίνεται το κόκκινο. Φαίνεται. Πούρο μαλάκι. Λοιπόν, αυτά ή συνεχίζουμε αυτά. Γεια. Εφηβλόγ. Εφηβλόγ.